γιατί ένα ολόκληρο ελληνικό χωριό εγκαταλείφθηκε μέσα σε λίγες ώρες, αφήνοντας τα πάντα πίσω. Οι αρχές είπαν κατολίσθηση. Όμως οι πόρτες των πέτρινων σπιτιών ήταν κλειδωμένες από μέσα. Όταν οι πρώτοι ερευνητές μπήκαν στα άδεια κτίρια δεκαετίες μετά, βρήκαν τα ρούχα στις ντουλάπες, τα παιχνίδια στο πάτωμα και τα πιάτα ακόμα στρωμένα στα τραπέζια. Οι κάτοικοι δεν έφυγαν από τον φόβο του βουνού. Έφυγαν επειδή κάτι άγνωστο άρχισε να ξεκλειδώνει τις πόρτες τους μετά τα μεσάνυχτα. Μείνετε μέχρι το τέλος του βίντεο, γιατί η μαρτυρία του τελευταίου ανθρώπου που έμεινε πίσω θα σας αποκαλύψει τι ακριβώς κρύβεται πίσω από τους βράχους. Βρισκόμαστε στη δεκαετία του 70. Σε μια απόκρημνη πλαγιά, πνιγμένη από πυκνά δάση και απότομους γκρεμούς, υπήρχε ένα μικρό, ζωντανό χωριό. Οι άνθρωποι εκεί ζούσαν απλά, αποκομμένοι από τις μεγάλες πόλεις, στηριζόμενοι στη κτηνοτροφία και τη γεωργία. Ήταν μια κλειστή κοινωνία που δεν αγαπούσε τους ξένους. Όμως, το φθινόπωρο του 1974, όλα άλλαξαν. Μέσα σε μία και μόνο νύχτα, το χωριό σίγησε. Η επίσημη εκδοχή του κράτους έκανε λόγο για επικίνδυνες κατολισθήσεις και καθίζηση του εδάφους. Η χωροφυλακή έφτασε στην περιοχή και διέταξε την άμεση εκένωση. Οι κάτοικοι επιβιβάστηκαν σε στρατιωτικά φορτηγά, παίρνοντας μαζί τους μόνο τα απολύτως απαραίτητα. Για τους επόμενους μήνες, η πρόσβαση στο σημείο απαγορεύτηκε. Το χωριό σβήστηκε από τους επίσημους χάρτες και μετατράπηκε σε έναν τοποφάντασμα. Τα χρόνια πέρασαν και η φύση άρχισε να διεκδικεί ξανά το χώρο της. Τα αγριόχορτα κάλυψαν τα καλντερίμια, οι στέγες των σπιτιών άρχισαν να υποχωρούν κάτω από το βάρος του χιονιού και τα παράθυρα έσπασαν από τον άνεμο. Όμως, το μυστήριο παρέμενε στους τοίχους, όταν χρόνια αργότερα, μια ομάδα ερευνητών και φωτογράφων αστικού τοπίου κατάφερε να προσεγγίσει το χωριό, αυτό που αντίκρισε ήταν απόκοσμο. Δεν έμοιαζε με ένα χωριό που εκενώθηκε οργανωμένα. Στα περισσότερα σπίτια, τα έπιπλα ήταν στη θέση τους. Μέσα στις ντουλάπες υπήρχαν ακόμα τα βαριά χειμωνιάτικα ρούχα. Στις κουζίνες, τα σκεύη ήταν παρατεταγμένα και στα τραπέζια υπήρχαν πιάτα και ποτήρια, καλυμμένα από ένα παχύ στρώμα σκόνης. Ήταν σαν ο χρόνος να πάγωσε ακριβώς τη στιγμή που οι άνθρωποι ετοιμάζονταν να δείπνήσουν. Αν ο κίνδυνος ήταν μια κατολίσθηση που θα συνέβαινε μέρες μετά, γιατί οι κάτοικοι έφυγαν τόσο βιαστικά, χωρίς να πάρουν ούτε τα προσωπικά τους αντικείμενα. Η αλήθεια άρχισε να έρχεται στο φως όταν οι ερευνητές μελέτησαν τις λεπτομέρειες των σπιτιών. Παρατήρησαν ότι σχεδόν όλες οι ξύλινες, βαριές πόρτες των σπιτιών είχαν υποστεί ζημιές. Όχι από την παλαιότητα, αλλά από την εσωτερική πλευρά. Οι κλειδαριές και οι σύρτες ήταν σπασμένοι, λες και οι ιδιοκτήτες προσπαθούσαν μανιωδώς να κρατήσουν κάτι έξω, ή λες και κάποια ώρα τη δύναμη πίεζε την πόρτα μέχρι να λυγίσει το σίδερο. Παλιές ιστορίες που ψιθυρίζοντας τα γύρω χωριά μιλούσαν για τις νύχτες του ξεκλειδώματος. Λίγες εβδομάδες πριν την εκένωση, οι κάτοικοι άρχισαν να αναφέρουν παράξενα περιστατικά. Κάθε βράδυ, μετά τις 2 τα μεσάνυχτα, ένας παράξενος, μεταλλικός ήχος ακουγόταν στις γειτονιές. Σαν κάποιος να δοκίμαζε εκατοντάδες κλειδιά στις πόρτες τους. Άνθρωποι ξυπνούσαν έντρομοι και έβλεπαν τα πόμολα των θυρών τους να κινούνται αργά πάνω κάτω στο σκοτάδι. Όσοι τολμούσαν να κοιτάξουν από τις χαραμάδες, δεν έβλεπαν κανέναν στο δρόμο. Μόνο μια βαριά, μαύρη σκιά που γλιστρούσε ανάμεσα στους τοίχους και εξαφανιζόταν στο πυκνό δάσος του βουνού. Δεν επρόκειτο για φάντασμα. Οι ντόπιοι κτηνοτρόφοι έκαναν λόγο για ένα πλάσμα που ζούσε στις βαθιές σπηλιές του βουνού, πίσω από το χωριό. Ένα που ξύπνησε όταν οι άνθρωποι άρχισαν να κόβουν το δάσος για να επεκτείνουν τις καλλιεργίες τους. Περιγραφές μιλούσαν για ένα πανύψηλο, ανθρωπόμορφο με αφύσικα μακριά άκρα και δέρμα που έμοιαζε με το φλοιό των δέντρων. Το πλάσμα αυτό είχε μια παράξενη ικανότητα, μπορούσε να μιμηθεί τους ήχους των ανθρώπων. Πλησίαζε τα σπίτια μέσα στη νύχτα και φώναζε τους ιδιοκτήτες με το μικρό τους όνομα, χρησιμοποιώντας τη φωνή κάποιου συγγενή τους. Όταν ο ανυποψίαστος κάτοικος πλησίαζε την πόρτα για να ανοίξει, άκουγε τον σύρτη να κινείται μόνος του. Η τρομοκρατία είχε απλωθεί σε τέτοιο βαθμό που οι χωριανοί κοιμόντουσαν όλοι μαζί σε ομάδες, κρατώντας όπλα, περιμένοντας το ξημέρωμα. Όταν η χωροφυλακή άδειασε το χωριό, ένας ηλικιωμένος άνδρας, ο Μπαρμπαθωμάς, αρνήθηκε να επιβιβαστεί στα φορτηγά. Κρύφτηκε στο υπόγειο του σπιτιού του και έμεινε πίσω, μόνος, στο έρημο χωριό. Έζησε εκεί για 3 ημέρες πριν αποφασίσει να φύγει με τα πόδια μέσα από το δάσος. Στο ημερολόγιο που άφησε πίσω του και το οποίο βρέθηκε χρόνια μετά από τους ερευνητές,
έγραφε για την πρώτη νύχτα της απόλυτης ερημιάς. Τα φορτηγά έφυγαν και το χωριό έμεινε βυθισμένο στη σιωπή. Κατά τις 3 το βράδυ, άκουσα τα βήματα. Ήταν εκατοντάδες. Περπατούσαν στους άδειους δρόμους. Μετά, άρχισε ο ήχος. Οι πόρτες των άδειων σπιτιών άνοιγαν η μία μετά την άλλη. Άκουγα τα ξύλα να σπάνε και τα πόμολα να χτυπούν. Το πλάσμα δεν έψαχνε το χρυσό μας. Έψαχνε εμάς. Όταν κατάλαβε ότι το χωριό ήταν άδειο, έβγαλε μια κραυγή που έκανε τους τοίχους του υπογείου μου να τρέμουν. Τότε κατάλαβα ότι η καθίζηση του εδάφους ήταν απλά ένα ψέμα για να μας σώσουν. Σήμερα, το χωριό παραμένει εκεί, κρυμμένο στην πλαγιά του βουνού, περιμένοντας τον επόμενο που θα κάνει το λάθος να το επισκεφθεί μετά τη δύση του ήλιου. Αν η καρδιά σου άντεξε μέχρι αυτό το σημείο και θέλεις να ανακαλύψεις και άλλα κρυμμένα μυστικά που κόβουν την ανάσα, κάνε τώρα μια εγγραφή στο κανάλι μας και πάτα το καμπανάκι των ειδοποιήσεων. Με αυτόν τον τρόπο, γίνεσαι μέλος μιας ομάδας που τολμά να κοιτάξει εκεί που οι άλλοι στρέφουν το βλέμμα τους μακριά. Μην ξεχάσεις να αφήσεις το σχόλιο σου από κάτω. Εσύ, θα ρίσκαρες να περάσεις μια νύχτα σε ένα από αυτά τα κλειδωμένα σπίτια? Μέχρι το επόμενο βίντεο, μείνε ασφαλής και θυμήσου κάποια μυστικά είναι καλύτερα να μένουν στο σκοτάδι.